μπροστά από το κάθισμά σας θα βρείτε μια κάρτα με όλες τις οδηγίες ασφαλείας. Παρακαλούμε να τη διαβάσετε προσεκτικά. At your seat you will find a safety on board card containing all safety instructions. Please study it carefully. Οι έξοδοι κινδύνου είναι 2 στο πίσω μέρος της καμπίνας και 2 μπροστά. Παρακαλούμε, αφιερώστε 1 λεπτό για να εντοπίσετε την πλησιέστερη έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Εάν σας δοθεί οδηγία να εγκαταλείψετε το αεροσκάφος, φωτεινές ενδείξεις κατά μήκος του διαδρόμου θα σας οδηγήσουν στις εξόδους. Στην περίπτωση αυτή, πρέπει να αφήσετε πίσω όλα τα προσωπικά σας είδη. The emergency exits are 2 at the back of the cabin and 2 at the front. Please take a moment to locate the nearest exit, which may be behind you. If you are instructed to leave the aircraft urgently, luminous markings along the aisle will guide you to the nearest exit. In that case, you must leave all your belongings behind. Μπορείτε να δέσετε, να προσαρμόσετε και να λύσετε τη ζώνη ασφαλείας με τον τρόπο που βλέπετε. The seatbelt is fastened, adjusted and unfastened like this.